Μέσα σε κλίμα κατάνοιξης, πιστή συνέρεα να πω νωρίς το πρωί στον Ιερό Ναό της Αγίας Μαρίνας του Μαΐστρου στην Αλεξανδρούπολη. Ένα κερί στη μνήμη της θαυματουργής Αγίας και προσκύνημα ήταν αρκετά, όπως έλεγαν οι πιστοί, για να τους χαρίσει η υγεία. Οι προσευχές είναι κάτι που μας ανεβάζουν προς το Θεό. Μας κάνουν να σκεφτόμαστε καλύτερα. Την πρωινή λειτουργία τέλεσε ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως Άνθιμος, ο οποίος έμεινε εντυπωσιασμένος από τον μεγάλο αριθμό πιστών που έσπευσαν στην εκκλησία του Μαΐστρου. Η Αγία Μαρίνα αποτελεί λατρεμένη Αγία για χιλιάδες πιστούς, καθώς είναι γνωστή για πλήθος θαυμάτων. Για δεύτερη μέρα ζούμε αυτό το θαύμα της πίστεώς μας, έτσι όπως το γνωρίζουμε στη Μητρόπολη μας. Έρχονται άνθρωποι και από την Καβάλα και από την ευρύτερη εκείνη περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας, μαζί με τους δικούς μας χριστιανούς εδώ, προκειμένου να τιμήσουμε την Αγία μας. Παντού τιμάται, σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον Ορθόδοξο κόσμο, αλλά εδώ συνδέεται και με την ιστορικότητα της εικόνος και με το ιερό της Λείψανο, έτσι όπως ένα δάχτυλο ολόκληρο της Αγίας, όπως είναι με το δέρμα και με το νυχάκι της, μας το έδωσαν από την Ρουμανία πριν από 3 χρόνια. Δεν έρχονται μόνο οι Άγιοι. Στο ναό έρχονται οι μετανοημένοι αμαρτωλοί, οι άνθρωποι που αμαρτάνουν και τη στιγμή που αμαρτάνουν σηκώνουν τα μάτια τους στο Θεό και λένε «Δεν, πάλι λάθος έκανα». Δώσ' μου τη δύναμη κάποια στιγμή να λυτρωθώ από αυτές τις αμαρτίες που είναι σαν τα δεσμά, τα σιδερέλια που με κρατούν με χειροπέδες συντηροδέσμιο στη γη και αξίωσέ με να ανεβώ ψηλότερα. Όλο αυτό το γεγονός, το τριήμερο εορταστικό γεγονός, συγκροτεί το μυστήριο της πίστεως. Κάτι που κάνει και μένα ακόμα προσωπικά να απορώ για το πόσο ευλογημένη είναι η πίστη όταν ο άνθρωπος αφήσει να κυοφορηθεί μέσα του, να δημιουργήσει όλα αυτά τα όμορφα συναισθήματα στη ζωή του, στην ψυχή του, στη σκέψη του, για να μπορεί ο άνθρωπος να κρατηθεί. Σήμερα που όλα μας προδίδουν, που όλα γύρω μας τρέμουν, τίποτε δεν φαίνεται να είναι σταθερό, τουλάχιστον η πίστη μπορεί να κρατήσει τον άνθρωπο. Η πίστη που είναι μια προσωπική σχέση του ανθρώπου με τον Χριστό.